Τα ηλεκτρικά ποδήλατα θα μπουν σιγά σιγά στη ζωή μας. Είναι ευέλικτα, φιλικά προς το περιβάλλον και με σημαντικά οικονομικά ωφέλη, ενώ οι ανηφόρες, οι κατηφόρες και ο δυνατός άνεμος δεν θα κουράζουν πλέον τους αναβάτες. Θα κινούνται κανονικά ούτε στους δρόμους, εννοείται ότι δεν μπορούν να πηγαίνουν στους αυτοκινητόδρομους σε οδούς ταχείας κυκλοφορίας. Θα κινούνται στο υπόλοιπο οδικό δίκτυο με πολύ πολύ προσοχή και με όλα αυτά που ορίζει ο νέος ΠΟΚ. Ας πούμε, αναβάτες το βράδυ θα πρέπει να έχουν κάποια φωσφοριζέ γυλαίκα που θα φοράνε αυτοί. Ο Δήμος Χερσονήσου είναι μεταξύ των Δήμων της χώρας που χρηματοδοτούνται από το ΕΣΠΑ για την αγορά ηλεκτρικών ποδηλάτων. Το Δήμος Χερσονήσου είχε την τύχη να χρηματοδοτηθεί με 318.000 στο πλαίσιο δράσεων βιώσιμης αστικής κυνηγητικότητας για την αγορά ηλεκτρικών ποδηλάτων. Βασικό μέλημα της Δημοτικής Αρχής είναι η βιώσιμη κινητικότητα των πολιτών μας που προέχει ο άνθρωπος μετά το ποδήλατο και μετά όλα τα υπόλοιπα μέσα μεταφοράς. Η δράση αυτή θα αναδειχθεί αρκούντος, γιατί πρέπει να περάσει την τοπική μας κοινωνία και πρέπει να περάσει ότι πρέπει να αφήσουμε το αυτοκίνητό μας, γενικά αυτό το μηχανοκίνητο μέσο που δημιουργεί όχληση, δημιουργεί ρύπανση στο περιβάλλον και έχει περιβαλλοντικό αποτύπωμα, και να πάμε σε τρόπους μετακίνησης πολύ πιο περιβαλλοντικά ανώδυνους και καλούς για όλο τον κόσμο. Κάτι που έχει αλλάξει από παλιότερα είναι ότι δεν θα μπορούν να κινούνται παράλληλα δύο ποδήλατα στον ίδιο δρόμο, δηλαδή ο ένας δίπλα στον άλλο. Επίσης δεν θα πρέπει να φοράνε ακουστικά και να κλείνουν τα αυτιά τους και να μην έχουν έτσι επαφή με το περιβάλλον. Και αυτό απαγορεύεται. Εννοείται πως δεν θα πρέπει ένας ποδηλάτης να τραβάει το σκύλο του μαζί, όπως πολλές φορές έχουμε δει. Το Υπουργείο Ανάπτυξης αξιολόγησε διάφορες προτάσεις στο πλαίσιο της βιώσιμης αστικής κινητικότητας και, όπως προέκυψε, 161 δήμοι θα αποκτήσουν πάνω από 6.000 κοινόχρηστα ηλεκτρικά ποδήλατα συνολικού ύψους 52 εκατομμυρίων ευρώ. Στόχος των αρμοδίων είναι η ανάπτυξη και ενίσχυση ενός κοινόχρηστου δικτύου ηλεκτρικών και περιβαλλοντικά φιλικών ποδηλάτων σε δήμους της χώρας μας. Το πρώτο διάστημα της χρήσης τους θα είναι και με δωρεάν χρήση από τους δημότες, από τους επισκέπτες μας. Θα δώσουν τον τόνο της ανανέωσης και του πνεύματος ορθής διαχείρισης καθημερινότητάς μας. Θέλουμε λοιπόν να περάσουμε στο δημότη μας και στον επισκέπτη μας ότι αλλάζουμε ως Δήμος. Η βιώσιμη αστική κινητικότητα είναι ένα στοίχημα που πρέπει όλοι μαζί να το πετύχουμε.